Αυτά τα λόγια που παίρνουν το ίδιο βάρος σ' όλες τις καρδιές, σ' όλα τα χείλη. Έτσι να λέμε πια τα σίκα σίκα και τις σκάφη σκάφη. Κι έτσι που να χαμογελάνε οι άλλοι και να λένε τέτοια πλήματα σου φτιάχνουν εκατό την ώρα. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουν αδερφέ μου από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε τον κόσμο. Δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε αδερφέ μου από τον κόσμο. Γιατί εμείς δεν τραγουδάμε για να ξεχωρίσουμε αδερφέ μου από τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. Εμείς τραγουδάμε για να σμίξουμε, να σμίξουμε, να σμίξουμε τον κόσμο. The release of Ritsos from exile in 1952 was part of a first post-Civil War reconciliation effort by the then Prime Minister of Greece, the elderly Nikolaos Plastiras. However, many military sympathizers in Plastiras' government were against reconciliation at the time, and they got their way with the death penalty and subsequent execution of one of the leaders of the outlawed Communist Party of Greece, Nikos Mbeloyannis, on March 30, 1952. Despite his standing as a resistance leader and intellectual, the dubious espionage charges, and the universal international appeals for Mbeloyannis' non-execution. Remembered by the red carnation he held in his hand every day throughout his trial, Mbeloyannis inspired Pablo Picasso's famous drawing, as well as our poet's famous poem. Ο άνθρωπος με το γαρίφαλο. Σήμερα το στρατόπεδο σωπαίνει. Σήμερα ο ήλιος τρέμει αγκιστρωμένος στη σιωπή, όπως τρέμει το σακάκι του σκοτωμένου στο σειρματόπλεγμα. Σήμερα ο κόσμος είναι λυπημένος. Ξεκρέμασαν μια μεγάλη καμπάνα και την ακούμπησαν στη γη. Μες στο χαλκό της καρδιοχτυπάει η ειρήνη. Σιωπή, ακούστε τούτη την καμπάνα. Σιωπή, οι λαοί περνούν σηκώνοντας τους ώμους τους το μέγα φέρετρο του Μπελογιάννη. The 15-year period from 1952 to 1967 proved to be transformative, a transformative interlude of domestic normality for Ritsos. In 1954, he married his companion of 8 years, the physician Garifalio Falitsa Georgiadou from the island of Samos. And in 1955, his only daughter, Eleftheria Eri, was born. Here's the well-known work, Proino Astro, Morning Star, one of the many poems inspired by the poet's daughter. Proino Astro.
Κοριτσάκι μου, θέλω να σου φέρω τα φανεράκια των κρίνων, να σου φέρουν στον ύπνο σου. Κοιμήσου, κοριτσάκι, είναι μακρύς ο δρόμος, πρέπει να μεγαλώσεις. Είναι μακρύς, μακρύς, μακρύς ο δρόμος. Το παιδί μου κοιμήθηκε και εγώ τραγουδάω. Δύσκολα είναι, κοριτσάκι, στην αρχή. Τι να πεις, δεν ξέρεις. Δύσκολα είναι στην αρχή. Γιατί δεν είναι, κοριτσάκι, να μάθεις μόνο εκείνο που είσαι, εκείνο που έχεις γίνει. Είναι να γίνεις ό,τι ζητάει η ευτυχία του κόσμου. Είναι να φτιάχνεις, κοριτσάκι, την ευτυχία του κόσμου. Άλλη χαρά δεν είναι πιο μεγάλη από τη χαρά που δίνεις. Να το θυμάσαι, κοριτσάκι. In 1956, Yannis Ritsos published what many consider to be his greatest poetry work, η Σονάτα του Σελινόφωτος, Moonlight Sonata, for which he immediately won the National Poetry Prize. With this and the other works written in the 60s that collectively formed the magnificent opus Τέταρτη Διάσταση, Fourth Dimension, Ritsos dramatically transcends the works such as Epitaphios and Ρωμιοσύνη that made him widely known to all Greeks. The amazing 16 quasi-theatrical monologues of the Fourth Dimension, many with themes from the myths of the Mycenaean house of Atreides, form the heart of Ritsos's poetry. With these works, Ritsos creates modern psychological reinterpretations of the heroes of these ancient myths and stories, persons defined by decay and death, like Orestes, Iphigenia, Agamemnon, Helen, Ismene, Philoctetes, and Chrysothemis. Here is Ritsos's interpretation of Penelope, at the moment Ulysses returns home, written in 1968. Η απόγνωση της Πινελόπης. Δεν ήτανε πως δεν τον γνώρισε στο φως της παραστιάς. Δεν ήταν τα κουρέλια του επέτη η μεταμφίεση. Όχι, καθαρά σημάδια. Η ουλή στο γόνατό του, η Ρώμη, η πονηριά στο μάτι. Τρομαγμένη, ακουμπώντας τη ράχη της στον τοίχο, μια δικαιολογία ζητούσε. Μια προθεσμία ακόμη λίγου χρόνου. Να μην απαντήσει, να μην προδοθεί. Γι' αυτόν λοιπόν είχε ξοδέψει 20 χρόνια. 20 χρόνια αναμονής και ονείρων για τούτον τον άθλιο, τον αιματόβρεκτο ασπρογέννη. Ρίχτηκε άφωνη σε μια καρέκλα, κοίταξε αργά τους σκοτωμένους μνηστήρες στο πάτωμα, σαν να κοιτούσε νεκρές τις ίδιες τις επιθυμίες. Και «καλώς όρισες», του είπε, ακούγοντας ξένη, μακρινή τη φωνή της. Στη γωνιά, ο αργαλιός της γέμισε το ταβάνι με καγκελωτές σκιές. Και όσα πουλιά είχε η φάνη με κόκκινες λαμπρές κλωστές σε πράσινα φυλώματα, έφνης, τούτη τη νύχτα της επιστροφής, γύρισαν στο σταχτή και μαύρο, χαμοπετώντας τον επίπεδο ουρανό της τελευταίας της καρτερίας. The Fourth Dimension established Ritsos as an ecumenical poet of the 20th century through his creation of a poetic form that transports the reader every moment beyond space and time. We will transport ourselves to this extra dimension by reading three excerpts from the Moonlight Sonata, of course, with the famous adagio by Beethoven in the background, as was wished by the poet himself. Η Σονάτα του Σελινόφωτος. Ανοιξιάτικο βράδυ. Μεγάλο δωμάτιο παλιού σπιτιού. Μια ηλικιωμένη γυναίκα, ντυμένη στα μαύρα,
μιλάει σε ένα νέο. Δεν έχουν ανάψει φως. Από τα δύο παράθυρα μπαίνει ένα αμήλικτο φεγγαρόφωτο. Α, ξέχασα να πω ότι η γυναίκα με τα μαύρα έχει εκδώσει 2-3 ενδιαφέρουσες ποιητικές συλλογές θρησκευτικής πνοής. Λοιπόν, η γυναίκα με τα μαύρα μιλάει στον νέο. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Τι φεγγάρι απόψε. Είναι καλό το φεγγάρι. Δεν θα φαίνεται πως σπρίσαν τα μαλλιά μου. Το φεγγάρι θα κάνει πάλι χρυσά τα μαλλιά μου, δεν θα καταλάβεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου. Λυσμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω. Σώπα. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω. Ως τη μάντρα του του βλάδι. Ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται πολιτεία, τσιμεντένια και αέρινη, ασβεστωμένη με φεγγαρόφωτο, τόσο διάφορη και άειλη, τόσο θετική σαν μεταφυσική. Μπορείς επιτέλους να πιστέψεις πως υπάρχεις και δεν υπάρχεις, πως ποτέ δεν υπήρξες. Δεν υπήρξε ο χρόνος και η φθορά του. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι πάνω στο ύψωμα και όπως θα μας φυσά ο νηξιάτικος αέρας μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξουμε. Γιατί πολλές φορές και τώρα ακόμη ακούω το θόρυβο του φουστανιού μου σαν το θόρυβο δυο δυνατών φτερών που ανοιγοκλίνουν. Και όταν κλείνεσαι μέσα σε αυτόν τον ήχο του πετάγματος, νιώθεις χρουστό το λαιμό σου, τα πλευρά σου, τη σάρκα σου. Κι έτσι σφιγμένος μες στους μειώνους του γαλάζιου αγέρα, μες στα ρωμαλαία νεύρα του ύψους, δεν έχει σημασία αν φεύγεις ή αν γυρίζεις. Κι ούτε έχει σημασία που ασπρίσαν τα μαλλιά μου. Δεν είναι τούτο η λύπη μου. Η λύπη μου είναι που δεν ασπρίζει και η καρδιά μου. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα. Μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω. Το δοκίμασα. Δεν ωφελεί. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Φορές την ώρα που βραδιάζει, έχω την αίσθηση πως έξω από τα παράθυρα περνάει ο αρκουδιάρης με την γριά βαριά του αρκούδα, με το μαλλί της όλο αγκάθια και τριβόλια, σηκώνοντας σκόνη στο συνοικιακό δρόμο, ένα ερημικό σύννεφο σκόνη που θυμιάζει το σούρμπο. Και τα παιδιά έχουν γυρίσει σπίτια τους για το δείπνο και δεν τα αφήνουν πια να βγουν έξω, μόνο που πίσω από τους τοίχους μαντεύουν το περπάτημα της γριάς αρκούδας. Και η αρκούδα κουρασμένη πορεύεται μες στη σοφία της μοναξιάς της, μην ξέροντας για πού και γιατί. Έχει βαρύνει, δεν μπορεί πια να χορεύει στα πισινά της πόδια, δεν μπορεί να φοράει τη δαντελένια σκουφίτσα της, να διασκεδάζει τα παιδιά, τους αργόσχολους, τους απαιτητικούς. Και το μόνο που θέλει είναι να πλαγιάσει στο χώμα, αφήνοντας να την πατάνε στην κοιλιά
παίζοντας έτσι το τελευταίο παιχνίδι της, δείχνοντας την τρομερή της δύναμη για παρέτηση, την ανυπακοή της στα συμφέροντα των άλλων, στους κρίκους των χιλιών της, στην ανάγκη των δοντιών της, την ανυπακοή της στον πόνο και στη ζωή, με τη σίγουρη συμμαχία του θανάτου, έστω και ενός αργού θανάτου, την τελική της ανυπακοή στο θάνατο, με τη συνέχεια και τη γνώση της ζωής, που ανηφοράει με γνώση και με πράξη πάνω από τη σκλαβιά της. Μα ποιος μπορεί να παίξει στο τέλος αυτό το παιχνίδι? Και η αρκούδα σηκώνεται πάλι και πορεύεται, υπακούοντας το λουρί της, στους κρίκους της, στα δόντια της, χαμογελώντας με τα σχισμένα χείλια της τις πενταροδεκάρες που της ρίχνουν τα ωραία και ανυποψίαστα παιδιά. Ωραία ακριβώς γιατί είναι ανυποψίαστα. Και λέγοντας ευχαριστώ, γιατί οι αρκούδες που γεράσανε, το μόνο που έμαθαν να λένε είναι ευχαριστώ, ευχαριστώ. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Συχνά πετάγουμε στο φαρμακείο απέναντι για καμιά ασπιρίνη. Άλλοτε πάλι βαριέμαι και μένω με τον πόνο κεφαλό μου. Να ακούω μέσα στους τοίχους τον κούφιο θόρυβο που κάνουν οι σωλήνες του νερού. Υψήνω ένα καφέ και πάντα αφηρημένη ξεχνιέμαι και ετοιμάζω δυο. Ποιος να το πει τον άλλον? Αστείο αλήθεια τον αφήνω στο περβάζι να κρυώνει. Ή κάποτε πίνω και τον δεύτερο, κοιτάζοντας από το παράθυρο το πράσινο γλόμπο του φαρμακείου, σαν το πράσινο φως ενός αθόρυβου τρένου που έρχεται να με πάρει, με τα μαντήλια μου, τα στραβοπατημένα μου παπούτσια, τη μαύρη τσάντα μου, τα ποίηματά μου, χωρίς καθόλου βαλίτσες. Τι να τις κάνεις? Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Αφεύγεις? Καληνύχτα. Όχι, δεν θα έρθω, καληνύχτα. Εγώ θα βγω σε λίγο, ευχαριστώ. Γιατί επιτέλους πρέπει να βγω από αυτό το τσακισμένο σπίτι. Πρέπει να δω λιγάκι πολιτεία. Όχι, όχι το φεγγάρι. Την πολιτεία με τα ρωσιασμένα χέρια της. Την πολιτεία του μεροκάματου. Την πολιτεία που ορκίζεται στο ψωμί και στη γροθιά της. Η πολιτεία που όλους μας αντέχει στη ράχη της, τις μικρότητές μας, τις κακίες, τις έκτρες μας, με τις φιλοδοξίες, την άγνοιά μας και τα γερατιά μας. Να ακούσω τα μεγάλα βήματα της πολιτείας, να μην ακούω πια τα βήματά σου. Μήδε τα βήματα του Θεού, μήδε και τα δικά μου βήματα. Καληνύχτα. As we have just experienced with the monologue of this elderly lady, interacting with what many perceive as the future personalized, beyond the poetically laconic precision of his language, Ritsos was a master of creating an atmosphere, a setting with his poems, primarily by imbuing common, mundane things or experiences with a metaphysical standing. No other Greek poet has been as successful and as advanced in that regard. Vernon Young, the respected critic of the Hudson Review, cited Ritsos's remarkable gift for suggesting the sound and color of silence, the impending instant, the transfixed hush. Here's another example of this inimitable technique, an excerpt from the poem Όταν έρχεται ο ξένος,
When the Stranger Comes, written in 1958. Όταν έρχεται ο ξένος, απόσπασμα. Όλα δικά μας, είπε ο ξένος. Όλα του κόσμου τούτου και τους νεκρούς μας τους κουβαλάμε μέσα μας, χωρίς ο χώρος να στενεύει, χωρίς να βαραίνουμε. Συνεχίζουμε τη ζωή τους από τις βαθιές στοές και τις έρημες ρίζες, τη δική τους ζωή, τη δική μας ακέραια μες στον ήλιο. Τότε ακριβώς είναι που γίνεται μια μεγάλη ησυχία, μια μεγάλη διαφάνεια. Διακρίνονται πέρα τα γαλανά νησιά και τα νησίδια που ποτέ ως τότε δεν φάνηκαν. Και ακούγεται ευδιάκριτα η χοροδία των μικρών κοριτσιών από την αντίπερα όχθη. Των μικρών κοριτσιών που φύγανε νωρίς, αφήνοντας μισοτελειωμένη την πρώτη τους συνομιλία με μια μαργαρίτα. The years of relative calm in Ritsos's life, punctuated by international recognition, honors, and travels to the Soviet Union and the countries of the Eastern Bloc, abruptly ended on the early hours of April 21, 1967, when a fascist military coup brought on Greece 7 years of military dictatorship. Ritsos was walking home with friends after a late night outing when the tanks of the colonels roamed the streets of Athens in the cloudy early morning. He immediately and calmly recognized the significance of this new dark age to the country and to him personally, so he went home and prepared his suitcase. Within a few hours, he was arrested and sent into exile, this time to the arid and bleak island of Yaros. A few months later, our poet was transferred to the island of Leros, where in 1968 he was diagnosed with cancer. After a few months at the oncologic hospital of Athens, Agios Savas, and a prognosis of 6 months to live, the military regime decided to move our poet from exile to at-home solitary confinement on his wife's island of Samos, a favorite and inspiring place for Ritsos, so that the colonels could avoid the international outcry that the death of the cancer-suffering poet in exile would generate. Eri Ritsos, the poet's daughter, describes this time as follows. This was a very difficult time for him. He didn't have contact with anyone, and he lived for a long period in absolute loneliness. I had never seen him in a state of collapse, though. I hadn't even ever seen him in a melancholic mood. He was always radiant with a smile. He processed the biggest sorrows through his work, and in this way, he exorcised, chastened, and overcame everything. Here's one of Ritsos's short masterpieces from this period, the poem Ipothiki, Bequest, from the 1969 collection Kinglidoma, Railing. This poem today adorns the poet's tombstone. Υποθήκη, είπε, πιστεύω στην ποιήση, στον έρωτα, στο θάνατο. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύω στην αθανασία. Γράφω ένα στίχο, γράφω τον κόσμο. Υπάρχει ο κόσμος. Από την άκρη του μικρού δαχτύλου μου ρέει ένα ποτάμι. Ο ουρανός είναι 7 φορές γαλάζιος. Τούτη η καθαρότητα είναι και πάλι η πρώτη αλήθεια, η τελευταία αν θέλεις. Another famous poem from this period of detention is «Ο τόπος μας», «Our Land», which appeared in the collection Ο τείχος μέσα στον καθρέφτη, The Wall Inside the Mirror, in 1971.
τόπος μας. Ανεβήκαμε πάνω στον λόφο να δούμε τον τόπο μας. Φτωχικά, μετρημένα χωράφια, πέτρες, λιόδεντρα. Αμπέλια τραβάν κατά τη θάλασσα. Δίπλα στα λέτρη καπνίζει μια μικρή φωτιά. Του παπουλί τα ρούχα τα σιάξαμε σκιάχτρο για τις κάριες. Οι μέρες μας παίρνουν το δρόμο τους για λίγο ψωμί και μεγάλες λιακάδες. Κάτω από τις λεύκες φέγγει ένα ψάθινο καπέλο. Ο πετινός στο φράχτη, η αγελάδα στο κίτρινο. Πώς έγινε και με ένα πέτρινο χέρι συγκυρίσαμε το σπίτι μας και τη ζωή μας. Πάνω στα νόφλια είναι η καπνιά, χρόνο το χρόνο, από τα κεριά του Πάσχα, μικρή μικρή μαύρη σταυρή που χάραξαν οι πεθαμένοι, γυρίζοντας από την Ανάσταση. Πολύ αγαπιέται αυτός ο τόπος, με υπομονή και περηφάνεια. Κάθε νύχτα, από το ξερό πηγάδι, βγαίνουν τα γάλματα προσεκτικά και ανεβαίνουν στα δέντρα. Yannis Ritsos eventually underwent surgery and overcame cancer. He also survived the end of the military junta in 1974 and the jubilant mood in Greece when Mikis Theodorakis came on stage and sang, in a memorable performance, one of the 18 Yanotravuda tis Pikris Patridas, Little Songs of the Bitter Homeland, that our poet had written while bedridden with cancer at the village of Partheni on Leros in 1968. Here is the performance shortly after the fall of the junta in 1974, a performance etched in the memories of all Greeks. Until the end of the Cold War and the poet's passing in 1919, were wholesome and productive years for our poet. He was finally completely free, fully recognized as a major figure in his homeland and abroad, and spent his time between Athens and the island of Samos, incessantly writing,
as well as indulging into his hobby of drawing and painting. For Ritsos, drawing and painting primarily meant adding an artistic touch, imbuing with soul, as it were, everyday objects. Throughout his life, this meant writing down his poems in beautiful, distinctive calligraphy. On Samos, it involved selecting single-faced or multi-faced stones from the beach and using them as canvases for beautiful figures, scenes, or motifs. It also involved a lot of pottery painting, reminiscent of the works of Tsaruchis and Vassianos. Among the many recognitions Ritsos received for his work and as a poet for peace by various international institutions, the most important was the prestigious Lenin Peace Prize, awarded to him by the Soviet Union in 1977. In this, he joined poet Kostas Varnalis, composer Mikis Theodorakis, and international notables like Pablo Neruda, Pablo Picasso, Louis Aragon, South African leader Nelson Mandela, chemist Linus Pauling, and others. He was twice proposed for the Nobel Prize for Literature by French academicians and literary figures, but he was never awarded the prize, likely due to his clear communist orientation. One of Ritsos's many works from this time is Το Τερατώδες Αριστούργημα, The Monstrous Masterpiece, written in 1977 and sometimes compared with filmmaker Federico Fellini's masterpiece, 8½. We will be exposed to an excerpt from the beginning of this long poem. Το Τερατώδες Αριστούργημα, απόσπασμα. Απομνημονεύματα ενός ήσυχου ανθρώπου που δεν ήξερε τίποτα. Μόνος, με πυκνωμένες νύχτες κάτω από τα έπιπλα, με αναρρύθμιτα αόρατα πλήθη στον αέρα και στο χώμα. Μικροί, κουρασμένοι σοσιαλιστές από τις κακουχίες αιώνα, άλλοι γέροι, με προεξέχοντο καρύδι του λαιμού τους από τα έντονα λόγια. Και ένα σύννεφο, νικηφόρο στο σούρουπο, υποβαστάζοντας μια φωταγωγημένη πολιτεία στα ύψη. Και το φως μυστικών αεροπλάνων, φωτίζοντας μόλις τις προσώψεις των πολυκατοικιών και τους τοίχους των κήπων. The writings of Ritsos during these years included a lot of short poems, many of which are gems of wisdom and philosophy. The first one we'll read here is Mi Iroas, Non-Hero, from the collection Martyries, Testimonies, written in the mid-60s. Μη ήρωας. Αυτός που ακούγοντας το βήμα των συντρόφων του να ξεμακραίνει πάνω στα χαλίκια, μέσα στη μέθη του, αντί να κατεβεί τη σκάλα που είχε ανέβει, πήδησε ίσα τον τράχυλο του κόβοντας, έφτασε πρώτος μπροστά στο μαύρο στόμιο. Κι ούτε του χρειάστηκαν εκείνες οι μαντίες του τηρεσία, κι ούτε που άγγιξε το αίμα του μαύρου κρυαριού. Το μόνο που ζήτησε ήταν μια πύχη τόπος στα κρογιάλι της Αιέας και εκεί να στήσουν το κουπί του. Εκείνο πούλαμνε πλάι στους συντρόφους του. Τιμή λοιπόν και δόξα στο όμορφο παλικάρι, αλλά φρόμυαλο το είπαν. Ωστόσο, μήπως δεν βοήθησε και εκείνο κατά δύναμη στο μεγάλο ταξίδι τους. Για τούτο κιόλας, ο ποιητής το μνημονεύει χώρια, αν και με κάποια περιφρόνηση, κι ίσως γι' αυτό ακριβώς με πιότερο έρωτα. Here's another one, written in the summer of 1980. Το πουκάμισό του δεν του τόραψε. Το κάρφωσε όλο με καρφίτσες, να το φορεί και να λαβώνεται. Ωραία που του πηγαίνει έτσι ανοιχτό στο στιβαρό λαιμό του, ολόλευκο λευκό, με κόκκινες κοιλίδες.
Poems like the ones we just read have occasionally fueled speculation about Ritsos's personal life and even his sexual orientation. The eternal, experimenting adolescent, his self-avowed student, composer Thanos Nikroutsikos, calls him. A close friend and former lover of Ritsos, Miss Keti Drosu, who eventually married the poet Aris Alexandrou, says the following. Ritsos, who was 13 years my senior, was everything to me. Father, lover, son, brother, just like I was in analogous fashion to him. Neither one of us knew about jealousy, this selfish desire to possess. Like many people, I was a recipient of the endless positive energy of Ritsos, who was my mentor since I was 16. As regards the rumors about Ritsos's homosexuality, which were around ever since he appeared as a male dancer on theater stages in the 30s, I cannot prove those rumors, but deep inside me, I believe them. On many occasions, the Communist Party used such rumors because it did not approve of the lyricism of his poetry. However, when I traveled with Ritsos to Monemvasia and looked at pictures of his ancestors, I was surprised to discover that everyone in the Ritsos lineage displayed the mannerisms and fine aristocratic poses so characteristic of Ritsos. In the end, Ritsos's deep love for everything in his universe, nature, the world, humanity, allowed him to transcend every label and to become a truly universal human being, to become one, as much as is biologically possible, with the world in which he lived, with which he interacted, and which he captivated and enriched with his mind's creations. Here's an excerpt from one of his last collections in which he makes this point. Αργά, πολύ αργά μέσα στη νύχτα, late into the night, written in 1988. Αργά, πολύ αργά μέσα στη νύχτα, είπε. Κι εγώ καθόλου μύθος, ήρωας ή θεός, μα απλός εργάτης, όπως κι εσύ, όπως κι ο άλλος. Προλετάριος της τέχνης, ερωτευμένος πάντα με τα δέντρα, τα πουλιά, τα ζώα, τους ανθρώπους. Ερωτευμένος προπάντων με το κάλος των καθάριων στοχασμών και με το κάλος των νεανικών σωμάτων. Ένας εργάτης που γράφει, γράφει ακατάπαυστα για όλους και για όλα. Και το όνομά του σύντομο και ευκολοπρόφερτο, Γιάννης Ρίτσος. Among other works of the late Ritsos, there was a series of one-liner poems, monochorda, monochords, written in 1979, remarkable for their haiku-like quality. Here's a selection of a few memorable ones, some very timely for the current situation in Greece. Monochorda, επιλογή. Ανεβαίνει ψηλά να πιάσει χώμα. Καλό προσωπείο σε δύσκολους καιρούς ο μύθος. Ένα κομμένο μαρμάρινο χέρι σε κρατάει ψηλά μέσα στο θαύμα. Τάπιαστο, ολόκληρο το δίνω. Κανείς δεν το παίρνει. Δεν ήταν χαστούκια, χειροκροτήματα ήταν, σου άφησαν σημάδια. Σβήνω τον ίσκιο ολόκληρο με τούτο το χρυσό μολύβι. Ανάβω στίχους,
να ξορκίσω το κακό που πλάκωσε τη χώρα. Με την ελπίδα μιας στιγμής, μας χρέωσαν όλο το μέλλον. After one last summer on Samos, Ritsos passed away in Athens on November 11, 1990, and was buried at his birthplace, Monembasia, 3 days later. He left us with an enormous legacy, which will keep lighting the ways of humanity into eternity. In his own words, here is the poem Epilogico, Epilogue, from his 1987 collection, Τα αρνητικά της σιωπής, The Negatives of Silence, written on Samos. Επιλογικό. Να με θυμόσαστε, είπε. Χιλιάδες χιλιόμετρα περπάτησα, χωρίς ψωμί, χωρίς νερό, πάνω σε πέτρες και αγκάθια, για να σας φέρω ψωμί και νερό και τριαντάφυλλα. Την ομορφιά ποτέ μου δεν την πρόδωσα. Όλο το βιός μου το μοίρασα δίκαια. Μερτικό εγώ δεν κράτησα. Πάμπτωχος. Με ένα κρινάκι του αγρού τις πιο άγριες νύχτες μας φώτισα. Να με θυμάστε. Και συγχωράτε μου αυτή την τελευταία μου θλίψη. Θα ήθελα ακόμη μια φορά με το λεπτό δρεπανάκι του φεγγαριού να θερίσω ένα όριμο στάχι, να σταθώ στο κατόφλι, να κοιτάω και να μασώ σπυρί-σπυρί το στάρι με τα προστινά μου δόντια, θαυμάζοντας και ευλογώντας τούτον τον κόσμο που αφήνω, θαυμάζοντας και εκείνον που ανεβαίνει το λόφο στο πάχρυσο λιόγερμα. Δέστε, στο αριστερό μανίκι του έχει ένα πορφυρό τετράγωνο μπάλωμα. Αυτό δεν διακρίνεται πολύ καθαρά. Κι ήθελα αυτό προπάντων να σας δείξω. Κι ίσως γι' αυτό προπάντων θα άξιζε να με θυμάστε. Thank you for being with us tonight. As we close, our society's president, Lena Patsidou, will make a brief announcement. Thank you all for coming tonight, but mostly thank you, Alex, for this wonderful evening. Securing the space, but helping us to avert the crisis. We expect to see even the other events of the society, and there is still, I think, some food outside, so we can so hard.